Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης για το κανάλι μου Farm Revolution. Στο σημερινό βίντεο θα σας παρουσιάσω ένα κλαδευτικό αλυσοπρίωνο μπαταρίας. Είναι της εταιρείας Zanon, το μοντέλο ZP200. Το αλυσοπρίωνο είναι αυτό που βρίσκεται ακριβώς δίπλα μου. Πρόκειται ουσιαστικά για το μεγαλύτερο μοντέλο αλυσοπρίωνου μπαταρίας που διαθέτει η εταιρεία Zanon και έρχεται στην αρχή του συσκευασία μέσα στην κούτα αυτή εδώ που βλέπουμε, όπου μέσα θα βρούμε το αλυσοπρίωνό μας, δύο μπαταρίες, έναν τριπλό φορτιστή, όπου μπορεί να φορτίζει 3 μπαταρίες ταυτόχρονα και ένα μικρό χωνί, ώστε να μπορούμε να προσθέτουμε λάδι στο δοχείο που είναι για τη λίπανση της αλυσίδας. Το αλυσοπρίωνο είναι αυτό που κρατάω στα χέρια μου, πραγματικά πάρα πολύ μικρό μέγεθος, πολύ μαζεμένο, εξαιρετική κατασκευή και βλέπουμε ότι φοράει μία λάμα με μήκος 20 εκατοστά, μέγιστη διάμετρο κοπής 20 εκατοστά. Η αλυσίδα που χρησιμοποιεί είναι 1 τέταρτο με πάχος οδηγού 1,1 χιλιοστά και έχει τη δυνατότητα να κινείται η αλυσίδα με 3 διαφορετικές ταχύτητες, ρυθμίζοντάς το από το πάνω μέρος από το χειριστήριο του αλυσοπρίωνου. Οπότε ανάλογα την εργασία που κάνουμε επιλέγουμε την κατάλληλη ταχύτητα που είναι από 4 μέτρα το δευτερόλεπτο, 8 μέτρα το δευτερόλεπτο έως και 12 μέτρα το δευτερόλεπτο. Εδώ πέρα διαθέτει ένα δοχείο λαδιού για τη λίπαση της αλυσίδας. Εδώ έχουμε το φρένο. Βλέπουμε ότι έχει κλαδευτικό σχεδιασμό, δηλαδή δεν έχει ουρά και φυσικά μπορούμε να το κρατάμε και με τα δύο μας χέρια για καλύτερο χειρισμό. Το μοτέρ που χρησιμοποιεί είναι brushless, έχει 600 W ισχύ και η μπαταρία που χρησιμοποιεί είναι στα 18V, maximum τάση 21V με 5 αμπερόρια χωρητικότητα. Και έρχεται και θηλυκώνει στο πίσω μέρος του αλυσοπρίωνου. Πριν το βάλουμε να το ενεργοποιήσουμε, να πω ότι το βάρος του αλυσοπρίωνου χωρίς μπαταρία πάνω είναι σύμφωνα με τη ζυγαριά μου 1884 γραμμάρια και με την μπαταρία τοποθετημένη πάνω, όπως το βλέπουμε τώρα δηλαδή, πάλι σύμφωνα με τη ζυγαριά μου είναι 2 κιλά και 524 γραμμάρια. Για να ενεργοποιήσουμε το αλυσοπρίωνο θα πρέπει να πατήσουμε το κόκκινο κουμπί παραταμένα που έχει στο πάνω μέρος του χειριστηρίου και βλέπουμε ότι η οθόνη έχει ανάψει. Επίσης όταν έχουμε ενεργοποιημένη την ασφάλεια βλέπουμε ότι η οθόνη αναβοσβήνει, οπότε δεν εκκινεί το αλυσοπρίωνο και έτσι θα πρέπει να απασφαλίσουμε το φρένο, την ασφάλεια δηλαδή, για να μπορέσουμε να χρησιμοποιήσουμε το αλυσοπρίωνο. Εδώ όταν ενεργοποιήσουμε το αλυσοπρίωνο, όπως είπαμε, ανάβει μια οθόνη και μας δείχνει ουσιαστικά σε τι ταχύτητα βρίσκεται, έχουμε επιλεγμένη αυτή τη στιγμή το αλυσοπρίωνο. Εδώ είναι η τρίτη ταχύτητα, η πιο γρήγορη και όταν πατήσουμε το αριστερό κουμπί ουσιαστικά μπορούμε να επιλέξουμε και τις υπόλοιπες ταχύτητες, τη δεύτερη ή την πρώτη. Εδώ έχω βάλει την πρώτη ταχύτητα που είναι η πιο χαμηλή και όταν πατήσουμε την ασφάλεια και τη σκανδάλη, το αλυσοπρίωνο μας θα κινήσει. Εδώ όπως είπαμε είναι η πρώτη ταχύτητα, οπότε όταν πατήσουμε το δεύτερο κουμπί από τα δεξιά δηλαδή, βλέπουμε ότι πλέον έχουμε περάσει στην δεύτερη ταχύτητα του αλυσοπρίωνου. Από το θόρυβο καταλαβαίνουμε ότι έχουν αυξηθεί οι στροφές του αλυσοπρίωνου και επιλέγουμε μετά και την τρίτη ταχύτητα που είναι η πιο ισχυρή, η πιο γρήγορη δηλαδή. Προφανώς από τον θόρυβο και μόνο φαίνεται να είναι πάρα πολύ δυνατή. Οπότε όλα αυτά για να μπορέσουμε να τα δούμε και στην πράξη θα περάσουμε στο πρακτικό κομμάτι του βίντεο, να πάμε σε έναν λεώνα μου ώστε να κάνουμε κάποιες κοπές για να δούμε και την αποτελεσματικότητα του αλυσοπρίωνου μπαταρίας που παρουσιάζω. Πάμε.
Έχοντας ολοκληρώσει και το πρακτικό κομμάτι του βίντεο, τα προσωπικά μου συμπεράσματα. Όσο αφορά η ποιότητα του κλαδευτικού αλυσοπρίνου μπαταρίας της εταιρείας Zanon, το μοντέλο ZP200, είναι πάρα πολύ υψηλή, όπως όλα τα εργαλεία της εταιρείας Zanon, καθώς γενικά η εταιρεία Zanon προσέχει πολύ την ποιότητα κατασκευής των εργαλείων της. Έχει πολύ καλό ζύγισμα, παρόλο που η μπαταρία είναι στο πίσω μέρος του αλυσοπρίωνου, θα πιστεύαμε όλοι μας ότι το βάρος θα είναι στο πίσω μέρος, ενώ πραγματικά έχει ένα πολύ καλό ζύγιασμα, οπότε δεν μας κουράζει στην πολύ ωρη χρήση. Φάνηκε να είναι πάρα πολύ δυνατό και επίσης τη δυνατότητα που έχει να επιλέγουμε τις τροφές, τις ταχύτητες μάλλον, την ταχύτητα που θα κινείται η αλυσίδα, μας επιτρέπει να κάνουμε εξοικονόμηση της αυτονομίας της μπαταρίας, οπότε εάν θέλουμε να κόψουμε μικρά κλαδάκια θα επιλέξουμε την πρώτη ταχύτητα και ανάλογα αν θέλουμε να κόψουμε κάποιο ξύλο με διάμετρο 4-5 εκατοστά θα μπορούσαμε να επιλέξουμε την δεύτερη ταχύτητα και από εκεί και πέρα όταν θέλουμε να κόψουμε κάποια ξύλα με μεγαλύτερη διάμετρο επιλέγουμε την τρίτη ταχύτητα με φυσικά μικρότερη αυτονομία της μπαταρίας. Επίσης όταν η ταχύτητα της αλυσίδας είναι πάρα πολύ χαμηλή μας επιτρέπει να κάνουμε σε πραγματικά δύσκολα σημεία κοπές με ασφάλεια χωρίς να υπάρχει κίνδυνος να πληγώσουμε διπλανά κλαδιά. Οπότε είναι και αυτό στα πλεονεκτήματά του. Επίσης έκανα κάποιες κοπές σε ξύλο ελιάς με διάμετρο σχεδόν 20 εκατοστά, όπου μπόρεσε και ανταποκρίθηκε πάρα πολύ άνετα το αλυσοπρίωνο χωρίς να ζορίζεται. Όσο αφορά την αυτονομία της μπαταρίας, που είναι ένα πάρα πολύ βασικό χαρακτηριστικό που πρέπει να προσέξουμε σε ένα αλυσοπρίωνο μπαταρίας, οπότε έκανα το σχετικό τεστ και με μία μπαταρία έκανα 93 κοπές στην τρίτη ταχύτητα του αλυσοπρίωνου σε ξύλο ελιάς διαμέτρου 10 με 12 εκατοστά. Έχοντας δει τα τεχνικά του χαρακτηριστικά αλλά και τις δυνατότητές του, ας δούμε και πώς το κοστίζει. Έτσι λοιπόν, το κλαδευτικό αλυσοπρίωνο μπαταρίας της εταιρείας Zanon, το μοντέλο είναι το ZP200, όπου έρχεται με 2 μπαταρίες και έναν τριπλό φορτιστή και θα το βρούμε στην τιμή των 549 ευρώ στο γεωπονικό κατάστημα Κοντόπουλος. Ένα ακόμα βίντεο έφτασε στο τέλος του, όπως παρουσίασα ένα κλαδευτικό αλυσοπρίωνο μπαταρίας της εταιρείας Zanon, όπου το ξεχωρίσουμε για το πολύ μικρό του μέγεθος, για το χαμηλό του βάρος, για την αθόρυβη λειτουργία του, αλλά και τη δυνατότητα που έχει να ρυθμίζουμε την ταχύτητα που θα κινείται η αλυσίδα. Ένα πραγματικά εξαιρετικό αλυσοπρίωνο για κυπουρούς ή κυποτέχνες, όπου χρειάζονται ένα κλαδευτικό αλυσοπρίωνο με αθόρυβη λειτουργία, αλλά ταυτόχρονα και αρκετά ισχυρό. Φυσικά θα μπορούσαμε να το χρησιμοποιήσουμε και στο κλάδεμα ενός ελαιώνα, όπου είναι πολύ ελαφρύ, εύκολη χρήση του, ξεκούραστε δηλαδή και πάρα πολύ αποδοτικό. Οπότε σε αυτό το σημείο να πω και ένα μεγάλο ευχαριστώ στο γεωπονικό κατάστημα Κοντόπουλος για την παραχώρηση του κλαδευτικού αλυσοπρίωνου για τις ανάγκες του βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε ένα like, κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι μου, ώστε να ενημερώνεστε για ό,τι καινούργιο ανεβάζω. Γεια σας.